Το Γυμνάσιο Κρεμαστής Ρόδου, στο πλαίσιο των δράσεων επαγγελματικού προσανατολισμού, υλοποίησε την Παρασκευή 19 Δεκεμβρίου του 2025 το εργαστήριο επαγγελματικού προσανατολισμού STEM Go for MINT του Goethe Institute Athens για τους μαθητές των τμήματων Γ1 και Γ3. Το πρόγραμμα υλοποιήθηκε στο πλαίσιο συνεργασίας με το Κέντρο Διαβίου Μάθησης του Πανεπιστημίου Αιγαίου, σε σύμπραξη με το Κέντρο Εκπαίδευσης για την Αειφορία και το Περιβάλλον Πεταλούδων Ρόδου και το Τμήμα Επαγγελματικού Προσανατολισμού της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δωδεκανήσου. Η δράση φιλοξενήθηκε στο εργαστήριο υπολογιστών του σχολείου, όπου οι μαθητές και οι μαθήτριες εργάστηκαν σε ομάδες και έλαβαν μέρος σε πειραματικές και συνεργατικές δραστηριότητες που τους πρόσφεραν τη δυνατότητα να γνωρίσουν βιωματικά δύο βασικούς επαγγελματικούς τομείς, την πληροφορική και ηλεκτρονική καθώς και τη συντήρηση μνημείων. Το εργαστήριο στόχευε στην ενίσχυση της επαγγελματικής ενημέρωσης και της ενεργού συμμετοχής των μαθητών μέσω ουσιαστικής σύνδεσης με τους τομείς της επιστήμης, της τεχνολογίας, της μηχανικής και των μαθηματικών. Το Go for MINT συνδύασε την εκπαίδευση STEM με σύγχρονες, βιωματικές μεθόδους μάθησης, συμβάλλοντας στην απομυθοποίηση των θετικών επιστημών και στην ανάδειξη των επαγγελμάτων του μέλλοντος. Οι μαθητές εργάστηκαν σε 6 διαφορετικούς σταθμούς δραστηριοτήτων, 3 για κάθε θεματικό πεδίο, μέσα από τους οποίους ήρθαν σε επαφή με πρακτικές εφαρμογές και επαγγελματικές δεξιότητες. Στον τομέα της πληροφορικής και ηλεκτρονικής ασχολήθηκαν με τον προγραμματισμό ρομποτικών συστημάτων, την κατασκευή απλών ηλεκτρικών κυκλωμάτων και την εξερεύνηση των εσωτερικών εξαρτημάτων των έξυπνων κινητών συσκευών. Αντίστοιχα, στο πεδίο της συντήρησης μνημείων, παρατήρησαν δομικά υλικά με τη χρήση μικροσκοπίου, διερεύνησαν τη φθορά των υλικών και τα ίχνη που αφήνει ο χρόνος, σχεδίασαν και δημιούργησαν εκμαγεία τμήματων μνημείων. Με τον τρόπο αυτό ανέπτυξαν δεξιότητες STEM, κριτική σκέψη, συνεργασία και ικανότητες επίλυσης προβλημάτων. Μέσα από την πρακτική ενασχόληση και τον πειραματισμό, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να αναγνωρίσουν προσωπικές ικανότητες και ενδιαφέροντα, ενώ παράλληλα γνώρισαν επαγγελματικές ειδικότητες όπως του ηλεκτρονικού, του μηχανικού ρομποτικής, του αρχιτέκτονα, του αρχαιολόγου και του συντηρητή μνημείων. Η δράση συνέβαλε ουσιαστικά στη σύνδεση της γνώσης με την καθημερινή ζωή και την κατανόηση της εφαρμογής της επιστήμης και της τεχνολογίας στην πράξη. Η επιτυχής ολοκλήρωση του εργαστηρίου αναδεικνύει τη σημασία της συνεργασίας μεταξύ σχολικών μονάδων, πανεπιστημιακών ιδρυμάτων και εκπαιδευτικών φορέων για την υλοποίηση καινοτόμων εκπαιδευτικών πρωτοβουλειών. Ιδιαίτερες ευχαριστίες απευθύνονται στο ΚΕΠΕ Πεταλούδων Ρόδου και στον προϊστάμενο του κέντρου, κύριο Χαράλαμπο Συριάννη, για τη συνεργασία και τη στήριξη στην υλοποίηση της δράσης.